Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο Δράση στη Φύση. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στον Ταΐγετο. Πίσω μου είναι το ορειβατικό καταφύγιο του Ταΐγετου. Και ακόμα πιο πίσω είναι η χιονισμένη κορυφή του Ταΐγετου για πρώτη φορά τη χειμερινή περίοδο η οποία ξεκίνησε τώρα. Είναι το τελευταίο Σαββατοκύριακο του Νοεμβρίου και με τον ορειβατικό σύλλογο Κορίνθου ανεβήκαμε στο καταφύγιο σήμερα, Σάββατο 26 Νοεμβρίου. Και αύριο το πρωί θα επιχειρήσουμε να ανέβουμε στην κορυφή, στην ψηλότερη κορυφή του Ταϊγέτου, που είναι και ψηλότερη της Πελοποννήσου, στα 2.307 υψόμετρο, που είναι και ο προφήτης Ηλίας. Έχουν ήδη πέσει τα πρώτα χιόνια εδώ και 3 ημέρες, αλλά δεν είναι αρκετά ώστε να μας δημιουργήσουν και διάφορα προβλήματα, είναι φρέσκο καινούριο χιόνι. Ξεκινάμε λοιπόν. Εδώ στο πάρκινγκ του Αγίου Νικολάου, δίπλα στην εκκλησία του Αγίου Νικολάου στην Κόρινθο, δίπλα στο κέντρο της πόλης. Είμαστε έτοιμοι, ποιος λείπει? Θα πάρεις τον Θανάση. Το Θανάση θα πάρω? Ναι. Όχι. Και το Φώτη όταν θα έρθει. Ο Φώτης. Άρα εγώ θα καθυστερήσω σήμερα. Είμαστε έτοιμοι. Πού είναι ο Φώτης? Φώτη, αργείς. Γιατί αργείς? Ξεκινάμε. Ωραία. Έρχομαι κι εγώ, μπαίνω. Έλα και εσύ. Ποιον παίρνω από πίσω? Ποιον παίρνεις από πίσω? Κανέναν. Δεν ξέρεις να βγεις στην Εθνική Οδό για Τρίπολη? Φαντάζομαι θα ξέρεις. Σε 150 μέτρα, στρίψτε αριστερά. Φτάσαμε. Εδώ είναι οι πηγές Μαγκανιάρη, στον Ταΐγετο. Έχει μια καλή θερμοκρασία, 7 βαθμούς. Και θα περιμένουμε και τους υπόλοιπους τώρα να ξεκινήσουμε σιγά σιγά όλοι μαζί για να ανέβουμε πάνω προς το καταφύγιο. Μέχρι να έρθουν άλλοι μπορούμε να γεμίσουμε τα παγούρια μας με νερό φρέσκο εδώ πέρα από την πηγή. Και βεβαίως πρέπει να βάλω και τα παπούτσια, τα ορειβατικά, γιατί δεν θα ανέβω με αυτά τα παπούτσια. Και εδώ πλέον από την πηγή ξεκινάει και η πεζοπορία μας. Θέλουμε γύρω στη 1,5 με 2 ώρες, χωρίς να ζοριστούμε πάρα πολύ, δεν βιαζόμαστε. Έχουμε όλη τη μέρα, είναι μικρή βέβαια.
βγάλεις τα... Είναι 2.30, οπότε λίγο πριν νυχτώσει, πραγματικά λίγο πριν νυχτώσει, θα έχουμε φτάσει δηλαδή. Και με το φως της ημέρας θα είμαστε πάνω. Συμπληρώσαμε κιόλας ένα χιλιόμετρο. Έχουμε άλλα 3,5 περίπου για να φτάσουμε στο καταφύγιο. Προς το παρόν είμαστε ακόμα ξεκούραστοι, εντάξει. Δεν έχουμε άγχος να προλάβουμε κάτι. Ακόμα και αν κάποιος δεν το έχει κάνει ποτέ αυτό το μονοπάτι, δύσκολα θα χαθεί. Μόνο σε ιδιαίτερες περιπτώσεις, αν είναι νύχτα, αν έχει ομίχλη ή τέτοια. Τώρα με το φως ημέρας και με καλές καιρικές συνθήκες, είναι εύκολο. Και καταλαβαίνεις και θα το ακολουθείς χωρίς προβλήματα. Δύο χιλιόμετρα. Καλός ο ρυθμός. Η ώρα είναι 3:20. Σίγουρα προλαβαίνουμε το φως της ημέρας. Τώρα με το χιόνι. Είναι πηγή χιονιού κι αυτή. Οπότε μια φωτογραφία σας βγάνω και είναι εδώ. Το πρώτο νεράκι της εποχής. Αυτό είναι το πρώτο νερό. Oh. Άρχισαν να ανανεώνονται οι πηγές πλέον. Είναι η εποχή που έκανε αρκετές βροχές, έχει και λίγο χιονάκι πάνω. Οπότε η πηγή που μέχρι όλο το καλοκαίρι, μέχρι πριν από λίγες εβδομάδες δεν είχε νερό, τώρα έχει. Η πηγή αυτή δεν είναι ακριβώς πάνω στο μονοπάτι, πρέπει να βγούμε για λίγο. Εδώ είναι το μονοπάτι. Από εδώ ερχόμαστε, κάνουμε τη στροφή και γυρίζουμε πάνω. Η πηγή είναι εδώ πίσω. Οπότε αν δεν ξέρεις ότι υπάρχει αυτή η πηγή, μπορεί να προχωρήσεις και να μην το καταλάβεις. Έχει ένα μπατόν εδώ, ε! Εγώ τα πήρα. Ποιανού είναι? Ένα μπατόν, παιδιά! Ένα μπατόν εδώ! Ω, το δικό μου, φέρ' το μπατόν. Α! Τρία χιλιόμετρα. Συμπληρώσαμε 3 χιλιόμετρα. Τελευταία στάση. Ναι, είμαστε 1 χιλιόμετρο. Το τελευταίο ένα. Σε λίγο θα πιάσουμε το ε4. Άρα λίγο οριζόντιο και η τελική ευθεία. Και εδώ σε αυτό το σημείο συναντάμε το διεθνές μονοπάτι ε4. Το διεθνές. Πίσω πάει Μαγκανιάρη και μπροστά πάει καταφύγιο.
Ζεστό, ζεστό. Ω, χαίρετε, χαίρετε. Καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε. Το ορεινό καταφύγιο του Ρηβατικού Συλλόγου Σπάρτης βρίσκεται σε υψόμετρο 1550 μέτρα στη ρίζα της πυραμίδας που είναι και η υψηλότερη κορυφή του Αιγαίτου. Εδώ και πολλά χρόνια είναι κλασικό μέρος διανυκτέρευσης για την ορειβατική κοινότητα και παρά το γεγονός ότι υπάρχει χωματόδρομος, οι περισσότεροι προτιμούν την πεζοπορία μέχρι εκεί, ακόμα και τους μήνες που δεν υπάρχουν χιόνια να εμποδίζουν την πρόσβαση στα αυτοκίνητα. Υγεία και εγώ δεν σας... Γεια μας, γεια μας, καλό χειμώνα, γεια. Γεια μας, καλό χειμώνα, καλό να είμαστε. Να είμαστε καλά. Στα ορειβατικά καταφύγια δεν υπάρχουν περιθώρια για ξενύχτη. Τρώμε όταν είναι έτοιμο το φαγητό και μέχρι τις 9 το βράδυ ήμασταν όλοι και όλες έτοιμοι για ύπνο. Γιατί το πρωινό ξύπνημα θα πρέπει να γίνει πολύ νωρίς, ώστε να εκμεταλλευτούμε το πρώτο φως της ημέρας για την ανάβαση. The next day. Το καλύτερο ξεκίνημα για την ημέρα είναι το πρωινό. Τι τσουγκρίσαμε, ήρθε το Πάσχα. Τσουγκρίσαμε, ρε παιδί μου. Εγώ με ποιον θα τσουγκρίσω. Να, εδώ, εδώ. Σε πάρω στο κινητό. Άνοιξε μια τσάντα. Ναι, 3,2 βαθμοί λοιπόν Κελσίου το ξημέρωμα της Κυριακής μας βρίσκει εδώ έτοιμους για αναχώρηση, να ξεκινήσουμε να ανέβουμε στην κορυφή. Ξεκινήσαμε την πεζοπορία μας, είναι Κυριακή πρωί, 7 η ώρα, όπως είχαμε πει να ξεκινήσουμε 7 η ώρα με το πρώτο φως της ημέρας για να ανέβουμε πάνω στην κορυφή. Αμέσως μετά το καταφύγιο παίρνουμε γρήγορα υψόμετρο και είναι λίγο απότομο το μονοπάτι και οπότε μας έχει κουράσει λιγάκι, αλλά εντάξει, δεν πάμε με πολύ γρήγορο ρυθμό, πάμε με σταθερό μέτριο ρυθμό και ανεβαίνουμε. Έχουμε φτάσει ήδη, χωρίς να έχουμε συμπληρώσει το πρώτο χιλιόμετρο, στα 1670 μέτρα. Έχουμε δηλαδή κερδίσει πάνω από 100 μέτρα σε σχέση με το καταφύγιο. Βγήκαμε από τη ζώνη του δάσους, αφήσαμε πίσω μας τα τελευταία δέντρα και πλέον έχουμε μπει στο αλπικό πεδίο, το οποίο προσφέρει περισσότερη θέα, σαφώς πιο ωραία. Βλέπουμε από τη μία μεριά την κορυφή πυραμίδα, η προφή της Ηλίας, ψηλότερη κορυφή της Πελοποννήσου, και πίσω είναι η κοιλάδα του Ευρώτα. Α, και το πρώτο χιόνι. Εκεί πάνω θα ανέβουμε, αλλά δεν θα ανέβουμε στην ευθεία, θα πρέπει να κάνουμε ένα κύκλο, γιατί το μονοπάτι είναι πιο ομαλό. Υπάρχει από εκεί διαδρομή, αλλά είναι πολύ επιπονή και απότομη. Πεντέμιση χιλιόμετρα. Έχουμε κάνει 1,5 χιλιόμετρο από το καταφύγιο. Φτάσαμε στις Σιγούβες. Εδώ
Αυτή εδώ είναι η Γούβα που έχει εμπνεύσει προφανώς το όνομα για αυτή την περιοχή. Συνεχίζουμε το ανέβασμα προς τα εδώ για να πιάσουμε σιγά σιγά τα ζωνάρια που θα μας οδηγήσουν στις πόρτες. Μόλις περάσαμε τα 2000 ψωμέτρο, 2010 μου λέει εμένα. Άρα έχουμε 400 ακόμα για να φτάσουμε στην κορυφή. Καλά πάμε, καλές συνθήκες. Εδώ είναι λίγο απότομη κλίση και θέλει προσοχή. Είναι. 2100 μέτρα υψόμετρο, άρα 300 είναι για την κορυφή. Φτάσαμε στις πλάκες που εδώ τώρα πηγαίνουμε παράλληλα με την κορυφογραμμή, πλάγια μάλλον, όπου ανεβαίνουμε σιγά σιγά για να φτάσουμε στις πόρτες, που εκεί θα αξιολογήσουμε να δούμε πως θα είναι το χιόνι και αναλόγως αν θα χρειαστεί κραμπών ή όχι. Και όσοι δεν έχουν κραμπών, τα καρφιά αυτά, όσοι δεν έχουν τα καρφιά, είναι επικίνδυνο να προχωρήσουν. Δεν θα συνεχίσουμε τελικά, θα σταματήσουμε εδώ. Αυτή εκεί πάνω είναι η κορφή. Το χιόνι δεν βοηθάει, είναι πολύ λεπτό και παγωμένο. Αν ήταν πιο χοντρό και παγωμένο, θα μπορούσαμε να βάλουμε καρφιά. Αν δεν ήταν παγωμένο, θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε όπως είμαστε. Εδώ ο αρχηγός έκρινε ότι δεν μπορούμε να συνεχίσουμε και θα θαυμάσουμε τη θέα από εδώ που βρισκόμαστε τώρα. Είναι αποφάσεις που πάντα πρέπει να λαμβάνει υπόψη κάποιος όταν ανεβαίνει ένα βουνό όπως αυτό. Δεν γίνεται να φτάνουμε πάντα μέχρι την κορυφή. Όταν οι συνθήκες δεν το επιτρέπουν, κρίνουμε και αποφασίζουμε αν θα συνεχίσουμε ή όχι. Τώρα κρίναμε ότι δεν πρέπει να συνεχίσουμε. Το κατέβασμα θέλει προσοχή γιατί εδώ το γλίστριμα είναι πιο επικίνδυνο από ότι όταν ανεβαίνεις. Γι' αυτό εδώ σε κάποια σημεία, παρόλο που είναι κατηφόρες, θα καθυστερήσουμε λίγο παραπάνω. Ευτυχώς βρήκαμε τα σκαμμένα βήματά μας από την ανάβαση, οπότε τώρα η κατάβαση δεν είναι τόσο δύσκολη, όχι δύσκολη, τόσο επίφοβη να γλιστρήσεις όσο θα ήταν χωρίς αυτά τα βήματα. Και συνεχίζουμε. Εντάξει, εδώ είναι ένα δύσκολο σημείο, αλλά είναι μικρό. Σε λίγο θα είναι πιο όμορφο. Έλα. Καλό. Καλό.
Το πέταξε. Πάντως. Πάνω, ναι. Έφτασα μέχρι την κορυφή. Εμείς δεν φτάσαμε. Έφτασε τον drone. Κάτι έφτασε. Κάτι έφτασε. Τουλάχιστον από εμάς. Είμαστε έτοιμοι για αναχώρηση. Ωραία. Δεν κάναμε καμία ζημιά. Όχι. Όλα τέλεια. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Αφού γυρίσαμε στο καταφύγιο, καθόμαστε λιγάκι και σε 5 λεπτάκια θα ξεκινήσουμε να κατέβουμε πάλι στην πηγή Μαγκανιάρη, εκεί που έχουμε αφήσει τα αυτοκίνητά μας. Εδώ βλέπουμε και τα σημάδια που έχουν αφήσει τα γουρούνια, τα αγριογούρουνα, που σκάβουν για να βρουν διάφορες τρούφες κάτω από το έδαφος. Εδώ στις πηγές Μαγκανιάρη τελειώσε και το σημερινό επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν όντως σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε ένα like και αν θέλετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι για να βλέπετε πότε έρχεται και το επόμενο βίντεο. Και ό,τι άλλο θέλετε να ρωτήσετε, κάτω στα σχόλια. Γεια σας.